Εδώ βλέπουμε τον αθλητή να χτυπάει την do-it-yourself κατασκευή του αισθητήρα και ξεκινάει σε λίγο ο αγώνας. 5, 4, 3, 2, 1, ξεκίνησε. Μετράει. Ναι, μετράει. Αυτή είναι η κατασκευή, η μικρότερη που έχουμε δημιουργήσει. Πετάγονται βέβαια λίγο έξω το βελοστάτ. Σε 20 δευτερόλεπτα τελειώνει και ο γύρος ο δοκιμαστικός με το do-it-yourself αισθητήρα. Ακόμα 10 δευτερόλεπτα χτυπήματα μπορεί να κάνουμε. Τέλος γύρου. Θα έκανες να κάνεις